το αδίστακτο αφεντικό του θα με ξαναονειρευτεί. Πουλιά να φτερουγίζουν μέσα από τα μαλλιά μου. Καλημέρα. Καλημέρα. Θα μας κάνεις καφέ? Βεβαίως. Εγώ ένα ελληνικό διπλό. Και εγώ ένα γαλλικό. Ξημερώνει. Ο καφές. Καλός. Ναι. Κρίμα που έχεις τα πάντα μόνος σου εδώ. Δεν γίνεται αλλιώς. Γιατί? Γιατί όταν έρχομαι εδώ, έρχομαι γιατί νιώθω την ανάγκη να δω την πόλη ψηλά. Και ξέρω ότι όταν νιώθω την ανάγκη αυτή, πλησιάζει μια στιγμή που πρέπει να πάρω μια σημαντική απόφαση. Και από ό,τι ξέρεις, τις σημαντικές αποφάσεις πρέπει να τις παίρνουμε μόνοι μας. Ρε φίλε, πιάσε κάτι άλλο, θα μας πάρει ο ύπνος. Μπορείς να σταματήσεις να μιλάς? Δεν είναι τόσο εύκολο όσο νομίζεις. Άκου. Κλείσε με τα μάτια. Κλείσε με τα μάτια. Έλα. Και άκου.